Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας ο Randeri Gamer και σήμερα κάνουμε review του Hunter x Hunter επεισόδιο 94. Όπως βλέπετε αποφάσισα να συνεχίσω τα review του Hunter x Hunter κανονικά, επειδή το Attack on Titan θα τελειώσει όπου να είναι. Έχουμε ακόμα νομίζω άλλα 4 επεισόδια και με τα πάπαλα. Είναι τα πράγματα λίγο δύσκολα, ας πούμε λίγο στριμωγμένα για τις ώρες που θα τα ανεβάζω ώσπου να τελειώσει το Attack on Titan. Οπότε θα έχετε review του Hunter x Hunter κάθε εβδομάδα, απλά θα είναι λίγο καθυστερημένο αναγκαστικά ώσπου να τελειώσει το Attack on Titan. Αυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε με το review. Θα ήθελα να πω στο ξεκίνημα ότι θα ήθελα να σταθώ στον Gon πιο πολύ αυτή τη φορά, επειδή θα πρέπει να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ η σκηνή του Gon με την Palm σε αυτή τη λίμνη και με το όλο το ρομαντικό σκηνικό κλπ. Γιατί θαύμασα πάρα πολύ τον Gon στο σημείο αυτό. Είμαι και μεγάλος άνθρωπος και έχουν περάσει και γυναίκες από τη ζωή μου, το ομολογώ. Εύχομαι να είχα την ίδια την αυτοποίθηση του Gon και τον ίδιο τον ρομαντισμό τον οποίο έχει όσον αφορά τις γυναίκες. Επειδή την όλη την κατάσταση με την Palm τη χειρίστηκε απίστευτα, την έκανε την κοπέλα να λιώνει στην κυριολεξία στο τέλος και το απόλαυσα πάρα πολύ αυτό. Δεν ξέρω γιατί, ειλικρινά, αλλά ξέρετε, τον έβλεπα τον Gon να κάνει τα όσα κάνει και να με βλέπετε εμένα να κάνω στην οθόνη έτσι. Οπότε, ναι, ήταν μια πάρα πολύ ωραία σκηνή του Gon και της Palm και το τι έκανε ο Gon για την Palm και δεν ξέρω, μπράβο στον Gon, πιστεύω ότι όταν μεγαλώσει θα έχει ένα σωρό κατακτήσεις, αν και ο Gon τα θαλάσσωσε στο τέλος επειδή λέει στην Palm, λυπάμαι πολύ κοπέλα μου, δεν μπορώ να σου δώσω αυτό το οποίο θες επειδή πρέπει να γίνω πιο δυνατός και να βρω τον Kaito. Οπότε η Palm, από ό,τι καταλαβαίνετε, ξεκίνησε πάλι να παίρνει ανάποδες και να βρει πάλι τον παλιό κακό εαυτό της. Και η όμορφη γλυκιά και πανέμορφη Palm που βλέπαμε πριν έγινε πάλι μια psycho κατάσταση 100%. Αλλά ναι, γενικώς η όλη σκηνή Gon Palm είναι ένα από τα highlights του επεισοδίου, παρόλο που η βάση του επεισοδίου είναι κάπου αλλού. Λοιπόν, και μετά πάμε στον Killua, όπου αντιμετωπίζει αυτό το Chimera Ant, το οποίο νομίζω ότι λέγεται Ramot, αλλά δεν είμαι σίγουρος 100%. Και όπου ο Killua αντιμετωπίζει πάλι το ίδιο θέμα όπως πάντα. Δηλαδή, ο Illumi μπαίνει στο μυαλό του συνέχεια και του λέει: σηκωφύγε, μην επιταθείς, να πολεμήσεις επιφυλακτικά. Αν δεν μπορείς να νικήσεις τον αντίπαλό σου, σηκωφύγε και μην κάνεις τίποτα. Αλλά ο Killua δεν κάθεται να υπακούσει στις εντολές του Illumi, επειδή ο Gon και η Palm είναι εκεί κοντά και αν το Chimera Ant τους βρει, θα μπορέσει ίσως εύκολα να τους σκοτώσει. Και ο Killua βασικά δεν θέλει να πάθει ο Gon απολύτως τίποτα, επειδή ο Gon, όπως ξέρετε, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει νέν για ένα μήνα. Και βλέπουμε τον Killua να τρώει ένα σωρό ξύλο από το Chimera Ant. Θα πρέπει να πω ότι αυτό το Chimera Ant μου θύμισε πάρα πολύ τον Hisoka όσον αφορά τον τρόπο με τον οποίο απολαμβάνει τις μάχες, αν και σε λίγο πιο perv φάση. Επειδή αυτό το Chimera Ant, ρε παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά είχε και ένα βρακί, ένα τάγκα, έλεος. Εντάξει, Chimera Ant, σαρκοβόρο και με τάγκα δεν έχω ξαναδεί. Τέλος πάντων, μου φάνηκε πάρα πολύ άστιο. Βλέπουμε να έχει αυτός πολλές ομοιότητες με τον Hisoka όσον αφορά στο πώς απολαμβάνει τις μάχες κλπ. Στο τέλος όμως ο Killua, επειδή συνέχεια οι εντολές του Illumi πέφτουν στα σφυριές στο κεφάλι του απάνω, στο τέλος όμως, επειδή ο Killua δεν άντεχε άλλο και επειδή θέλει όσο τίποτα άλλο στον κόσμο να προστέψει τον Gon, κάνει μια κίνηση έτσι και χτυπάει το μέτωπό του και το ματώνει και χώνει βασικά τα δάχτυλά του στο κρανίο του μέσα, Παναγία μου και Χριστέ μου. Και βγάζει από μέσα μία βελόνα, η οποία η βελόνα φαίνεται ότι του την είχε βάλει εκεί ο Illumi από τότε που ο Killua που ήταν μικρός. Και από ό,τι φαίνεται, αυτή η βελόνα ήταν που εμπόδισε τον Killua τόσο καιρό και τόσα πολλά χρόνια και σε τόσα επεισόδια να πολεμήσει όπως πρέπει και με τη δικιά του την θέληση τέλος πάντων. Οπότε με το που βγάζει τη βελόνα ο Killua από το κεφάλι του φαίνεται φανερά πολύ πιο καθησυχασμένος και πάρα πολύ πιο άνετος, σαν να έχει φύγει ένα πολύ μεγάλο βάρος από πάνω του. Τον βλέπουμε να χαμογελάει ίσως για πρώτη φορά μετά από καιρό, θα έλεγα, και βλέπει την κάρφισσα στο χέρι του και καταλαβαίνει ότι ο αδελφός του είχε κάνει την μπαμπεσιά, έτσι, ωραία. Και μετά από αυτό, και αφού ο Killua πλέον δεν έχει κανένα και τίποτα και καμία δυσκολία στο να πολεμήσει, σκοτώνει αυτό το Chimera Ant με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, του κόβει το κεφάλι βασικά και το κρατάει έτσι. Λέει μια προειδοποίηση στο Chimera Ant να πει στους φίλους σου ότι αν μας πλησιάσουν θα τους καμοσκώνει. Το Chimera Ant δεν την αποδέχεται αυτή την παράκληση του Killua και ο Killua φυσικά του κάνει ένα κλακ και του φασικά του πετάει τα μυαλά στον αέρα. Οπότε έχουμε πλέον την επιστροφή του Killua και είναι πλέον πιο δυνατός από ποτέ
Και χαίρομαι πάρα πολύ που ο Killua επιτέλους ξεμπλόκαρε, επειδή είναι για μένα ένας πολύ δυνατός χαρακτήρας και φαινομενικά είναι πιο δυνατός και από τον Gon. Αλλά το να βλέπεις τον Killua σε προηγούμενα επεισόδια να μην μπορεί να πολεμήσει όπως πρέπει, επειδή κάτι τον εμπόδιζε, και ειδικά και ο Killua, ο οποίος είναι συνηθισμένος και στους σκοτωμούς και στις μάχες, ναι, φαίνεται κάπως παράξενο. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που ο Killua πλέον είναι ελεύθερος, να το πω έτσι. Λοιπόν, και μετά ο Killua πάει να βρει τον Gon και την Palm και δεν τους βρίσκει εκεί. Και πάει πίσω στο σπίτι τους και βλέπει τον Gon βασικά να γράφει ένα σωρό μηνύματα συγγνώμη στο πάτωμα στην Palm, η οποία τον απειλεί τον Gon, τον κακομοίρη με ένα μαχαίρι. Και ο Gon ο κακομοίρης, δεν ξέρω αν είναι κακομοίρης ή βλάκας, αλλά τέλος πάντων. Και ο Gon γράφει τέλος πάντων τα μηνύματα σιγά σιγά και με σταθερό χέρι για χάρη της Palm, βέβαια. Το οποίο φαίνεται και προς καλή ψυχή είναι ο Gon εδώ που τα λέμε. Δεν θέλει στην Palm να της χαλάσει κανένα χατήρι. Καταλαβαίνει ότι της διέλυσε τα όνειρα κατά μία έννοια και δεν θέλει να την πληγώσει. Αλλά ναι, εκεί είναι που ο Killua πλέον πατάει πόδι και λέει στην Palm κόψε τις μαλακίες και δεν θα συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Και παρόλο που η Palm κάνει μια απόπειρα για να τον σκοτώσει, δεν καταφέρνει τίποτα. Ο Killua αποφεύγει την μαχαιριά της πάρα πολύ εύκολα και τον αρπάζει στον Gon και σηκώνεται και φεύγουνε. Η Palm χρησιμοποιεί μια νέα της ιδιότητα, διότι από ό,τι φαίνεται, επειδή την βρίσκει μετά και ο Knov, το αίμα της, αφού το συνδυάσει μαζί με ένα συγκεκριμένο αντικείμενο το οποίο θα το δείτε μετά, μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να δει πού βρίσκεται οποιοδήποτε θέλει στον κόσμο. Τουλάχιστον εγώ το καταλαβαίνω έτσι, ωραία. Και πάει να τους βρει, αλλά την βρίσκει ο Knov ξαφνικά και την σταματάει εκεί και της λέει που πας, τι κάνεις κλπ. Και η Palm με το που ξαναβλέπει τον Knov, επανέρχεται πάλι και ο παλιός της έρωτας, να το πω έτσι, και ξεχνάει τον Gon κατευθείαν. Οπότε εντάξει, πλέον το θέμα αυτολύθηκε, ο Gon είναι ασφαλής. Και ο Killua τέλος πάντων είναι πλέον ο παλιός καλός εαυτός του. Βλέπουμε τα παιδιά τις επόμενες τις ημέρες να κάνουν διάφορες δραστηριότητες και να είναι μια χαρά. Ο Gon παρατηρεί μια διαφορά στον Killua και του τη λέει, αλλά ο Killua φυσικά δεν του λέει τίποτα για την βελόνα του Illumi που ήταν στο μέτωπο του μέσα. Αλλά τέλος πάντων τα παιδιά είναι και πάλι ο παλιός καλός εαυτός τους και ο Knov με την Palm τους παρακολουθούν από μακριά. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τους παρακολουθούν, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω ακριβώς τι θέλουν να δουν. Ίσως για να δουν για το αν είναι σε καλή ψυχολογική κατάσταση. Και ίσως για να δουν για το αν μπορούν να αντιμετωπίσουν τις καταστάσεις μετά ευκολότερα. Αλλά τέλος πάντων τα παιδιά είναι μια χαρά και δεν έχουν κανένα θέμα. Και στο τέλος βλέπουμε τώρα το Chimera Ant, το οποίο είναι σαν τσιτάχ, το οποίο είναι σε ένα δρόμο και τρέχει ανέμελο τέλος πάντων, όπου βλέπει ξαφνικά μπροστά του τον Knuckle, ο οποίος βγάζει το σακάκι του, δείχνει και τη σωματάρα του εκεί και ετοιμάζεται να χτυπήσει το Chimera Ant. Δεν τα καταφέρνει όμως, το τσιτάχ είναι πάρα πολύ γρήγορο κλπ. Αλλά παρατηρείται για μια μεγάλη ομίχλη γύρω-γύρω, το οποίο είναι τελικά και ο δάσκαλος του Knov, ο Morel, ο οποίος θα λάβει και αυτός μέρος στη μάχη από ό,τι φαίνεται. Προσπαθούν να χτυπήσουν το Chimera Ant, αλλά δυστυχώς δεν καταφέρουν τίποτα. Το Chimera Ant τους ρίχνει μια σειρά από χτυπήματα, τους κάνει λίγο damage, αλλά όχι και τίποτα το σπουδαίο. Τέλος πάντων, δεν πιστεύω ότι αυτό το Chimera Ant ότι είναι μια μεγάλη πρόκληση για τον Knuckle και για τον Morel. Πιστεύω ότι θα μπορέσουν να τον νικήσουν. Αλλά θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο και χαίρομαι μάλιστα που το Hunter x Hunter ξεκινάει πάλι και ξαναπαίρνει την τροπή του, που ξαναπαίρνει πάλι έναν ρυθμό και από ό,τι φαίνεται και το έχω πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, το στυλ του Hunter x Hunter είναι έτσι: μάχες, μετά λίγη χαλάρωση, μετά μάχες, μετά ξανά λίγη χαλάρωση και ανασκόπηση σε γεγονότα και αυτά. Αλλά τέλος πάντων το Chimera Arc πάει πάρα πολύ καλά μέχρι στιγμής. Και όπως το είπα και πάλι, δείτε το επεισόδιο, θα σας αρέσει. Οι σκηνές του Gon και της Palm είναι πολύ ωραίες, ειλικρινά. Ακόμα και η πιο μετά που η Palm που φαίνεται λίγο psycho, απλά φαίνεται το πόσο καλή ψυχή είναι ο Gon, ας πούμε. Έστω και αν τα θαλασσώνει λίγο στο τέλος. Και το κυριότερο βέβαια, ο Killua που επιτέλους απελευθερώνεται από την κατάρα του Illumi, να το πούμε έτσι, και που επιτέλους γίνεται ο εαυτός του και μπορεί να πολεμάει κανονικά. Πολύ καλό character development για τον Killua και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτόν, επειδή εντάξει, είναι ένας από τους χαρακτήρες του Hunter x Hunter που είναι πολύ βασανισμένος και του αξίζει κάτι καλύτερο. Οπότε χαίρομαι που τον βλέπουμε πάλι να είναι power. Λοιπόν, αυτά παιδες, και αυτό ήταν το review μου του Hunter x Hunter για την εβδομάδα αυτή. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Γενικώς ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Ειδικά τις δύο τελευταίες εβδομάδες παίρνω πάρα πολλά σχόλια στο YouTube, στο Facebook. Να είστε όλοι καλά και πάλι για εκατομμυριστή φορά ευχαριστώ πάρα πολύ. Για αυτά παιδες, σας εύχομαι καλό βράδυ. Θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά και να περνάτε καλά. Γεια σας.